Ονομάζομαι Χριστοφόρου Θέλμα. Κάνω το τρίτο workout για το Athens Throwdown για την κατηγορία Scale. Η μπάρα μου είναι 20 κιλά. Εντάξει. Ναι. Τι άλλο, αυτά. Τρία, δύο, ένα, πάμε. Άρα το μια φορά. 3, 4, 5, 6, 7, μπράβο, 8, 9, 10, όμορφα. Έτσι, το έχεις. Μπράβο, Θέλμα μου. Πολύ ωραίο, πολύ ωραίο. Αναπνοές. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Κατέβαστο. Παράδο λίγο, πάρε μια καλή αναπνοή. Σε 5, 3, 2, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5. Πάρε για αναπνοές καλές, περίμενε τις αναπνοές σου, 1,30 είσαι τώρα. Θα πάρω με αυτά όλα μας. Εντάξει, ας πω, είναι μετά. Πάρε αναπνοή. Σε 5, 3, 2, 1, πάμε. Μπράβο, έτσι όμορφο τέμπο. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, μπράβο. 2,45 έχουμε τώρα, πάτο, πάρε ένα κουνί. Να ρίξεις παντού, κάτσε σε δέσου. 3-5. 3, περίμενε ακόμα 10 δευτερόλεπτα, περίμενε. Στο 3,5 θα πάμε. Πάρε καλά να προνοίξει 7 δευτερόλεπτα. Άρε θεμούλα. Ναι, ξεκινά εδώ. Εκπνοή.
tempo, πάμε, είμαστε για 100 θερμίδες. Πολύ καλό, πάμε. Είναι εκεί στη ζώνη, έχεις 4,5 λεπτά θέρμα. Άρα, τράβηνε λίγο πιο δυνατά να κόψεις περισσότερο δρόμο. Και ούτε είναι το τελευταίο φορά που το κάνεις αυτό, πάμε. Να βγάλω αυτό που κοίτα 40 θερμίδες, 6 λεπτά, 4 λεπτά μήνα, πρέπει να προχωρήσουμε. Μπράβο. Μπράβο, άντε. Μιλούμε τώρα 3,5 λεπτά, θα δώσει πόνο, θέλμα. Έλα, θερμούλα. Τράβα, τράβα, τράβα. Θέλουμε να μείναν 3 λεπτά, 2,50 μείνανε, πρέπει να αποσπρώξουμε ακόμα 60 θερμίδες είμαστε. Άντε, δώσε. Πάμε, πιάσε 70, πάμε. Πάμε. Πολύ όμορφα, έλα. Θέλουμε μείναν τώρα ακριβώς 2 λεπτά και κατεβαίνουμε. Όσο το τέμπο σου. 2 λεπτά κατεβαίνουμε τώρα. Και τελείωσες. Άντε, τράβα κουκλά, τράβα. 1,50. Έκρηξη κάνε μου, την οποία αυτά τα πόδια δυνατά. Πάμε δυνατά, δυνατά, θέρμα. 1,30, 80 κάλορους έχουμε, πρέπει να κάνουμε ακόμα 25. Πρέπει να δώσεις τον απόνο. Ή θα κάνεις πιο λίγο από αυτές, έλα θερμούλα, πάμε. Μόνο 1,15 έχει μείνει. Ένα λεπτό. Άτε, 60 δευτερόλεπτα και 89. Πάμε, πρέπει να δώσω όλα τώρα. 50 δευτερόλεπτα θέλουμε, πάμε. Μπράβα, ναι, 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 έτσι. Τσαμπουκά, ψυχή νοδεύση, 45. Πάμε. 40. Θα το περάσεις, πάμε, θέλμα. Τράβα δυνατά. Τράβα δυνατά. Τράβα δυνατά. 30 δευτερόλεπτα, δώσ' τώρα, αναερόβιο, έλα, ό,τι έχεις και δεν έχεις. Δεν φύλαξες τίποτα. 25. Πάμε, θέλμα. 20. Θέλμα, 20 δευτερόλεπτα, λουτάρε. Ψυχή. 15 θέλμα, 15, πάμε, θέλμα. Έλα, μάνα μου. 10 δευτερόλεπτα, 10 δευτερόλεπτα. Τράβα, τράβα. 5 δευτερόλεπτα, τράβα, θέλμα. Ακόμα μία, ακόμα μία. Χάι. Έλα, τράβα το χεσέ. 105 θερμίδες. 105.